Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο. Είστε στο Golden Chris. Σήμερα η μέρα είναι ξεχωριστή γιατί θα πάμε σε μια καινούργια περιπέτεια. Θα πάμε γύρω από το Ριάκι να δούμε τα πετρώματα, να δούμε από πού ξεκινάει ο χρυσός. Θα σας δείξω τα σημάδια που δείχνουν πού υπάρχει χρυσός. Γι' αυτό ελπίζω να απολαύσετε και το σημερινό επεισόδιο. Σας ευχαριστώ για όλη την υποστήριξη. Ευχηθείτε μου καλή τύχη. Εδώ όλοι οι βράχοι πάντως είναι χαλαζίες, όλοι οι βράχοι. Βλέπετε από μέσα έχει σίδερο. Για να δούμε, εδώ πέρα έχει πολλές πέτρες να πάρω δείγματα. Ναι, τέτοιο χρώμα θέλω να χρησιμοποιήσω. Πολύ ωραίο. Ένα ακόμα ωραίο κομμάτι, κάτασπρος έτσι. Και εδώ πέρα σε αυτό το σημείο κόκκινος. Εκεί κάτω είναι το Ριάκι, παιδιά. Εμείς είμαστε τώρα παράλληλα. Έχει δρομάκι. Και έχουμε εδώ. Για να δούμε αυτό το χαλαζία μαζί. Βλέπετε, όσο ανεβαίνουμε τόσο καλύτερα. Σίδερος μέσα του και βλέπω όξυνση. Και βλέπετε αυτά τα pocket που κάνει, τις τρύπες. Σε αυτές τις τρύπες κρύβεται ο πυρίτης, γι' αυτό είναι γεμάτο το Ριάκι με πυρίτη. Αλλά και μπορεί να κρύβεται και χρυσός επίσης, μία στο τόσο. Πολύ καλό δείγμα. Συνεχίζουμε προς τα πάνω να δούμε άμα καταφέρουμε να βρούμε πιο πολύ όξυνση και θέλω να δω και λίγο πορτοκαλοκίτρινο όπως σας είπα. Ναι, πολλά τέτοια θα δούμε. Δεν ξέρω παιδιά, όσο πάω προς τα πάνω αρχίζω και βρίσκομαι σε ζούγκλα περισσότερο με λουλούδια. Δεν βλέπω άλλο πέτρες. Είναι καταπράσινα όλα. Δεν ξέρω πώς θα καταφέρουμε να δούμε κάνα πέτρωμα εδώ πέρα μέσα. Συνεχίζω εδώ πέρα παιδιά την περιπέτειά μου μέσα στη ζούγκλα. Τσιμπάνε και όλα στα άτομα. Βγήκα επιτέλους λίγο σε πέτρωμα. Για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Αλλά είναι άσπρος ακόμα. Βλέπετε όμως ότι έχει τρύπες μέσα, καλό σημάδι αυτό. Δεν έχει πολύ σίδερο όμως και δεν είναι και πολύ... Δεν έχει πολύ όξυνση, δεν έχει πολύ κόκκινο. Πολύ σκούριασμα, θέλουμε περισσότερο σκούριασμα. Βλέπετε αυτό εδώ πέρα το σημείο στο κέντρο του, εδώ. Θέλουμε περισσότερο τέτοιο να είναι όλο γεμάτο. Και για τους φίλους μου που ρωτάνε πού βρίσκεται ο χρυσός και πώς καταλήγει στα ποτάμια για να μεταφερθεί, είναι πολύ απλό. Ο χρυσός δεν βρίσκεται στα ποτάμια εξ αρχής. Ο χρυσός βρίσκεται στα βουνά μέσα. Και με τον καιρό, με τις πέτρες που κατρακυλούν, από τις βροχές, από τη σκουριά, από την όξυνση του αέρα και του νερού, μεταφέρονται αυτά όλα, κατρακυλούν και πέφτουν στα ριάκια. Τα ριάκια τα μεταφέρουν στα ποτάμια. Έτσι γίνεται ο κύκλος και τα βρίσκουμε εμείς στα ποτάμια μέσα. Καλυτερεύουν τα πράγματα. Βλέπετε τι εννοώ σκουριά. Οπα. Θέλω να το βγάλω αυτό κάπως, αλλά μπορεί να το βγάλω. Πάντως φαίνεται πολύ ωραίο κομμάτι αυτό. Θέλω να το βγάλω αυτό το κομμάτι. Είναι μέσα στη σκουριά και μέσα στις τρύπες. Και φαίνεται ότι πάει προς το κρίσταλο αυτός ο χαλαζίας. Άμα δείτε εδώ πέρα, διαφανίζει. Είχε ξεκολλήσει από το κυρίως βράχος και για να δούμε τι έχει από κάτω. Δείτε εδώ πέρα.
Όλα αυτά είναι σκουριά. Και χώμα, αλλά περισσότερο σκουριά. Και από κάτω βλέπω σίδερο. Θέλω να το ξεπλύνω αυτό το κομμάτι, η αλήθεια είναι. Λίγο πιο πάνω ανέβηκα και δείτε όλος αυτός ο διάδρομος είναι μέσα στο Χαλαζία. Είναι δρομάκι Χαλαζία, έτσι θα το ονομάσω. Μέχρι πάνω. Γι' αυτό το βλέπετε άσπρο. Κάπου εδώ πέρα ξεκινάει η φλέβα, να ξέρετε. Άμα υπάρχει φλέβα. Που σίγουρα υπάρχει, εγώ το πιστεύω. Γιατί δείτε εδώ κομματάκια. Αρχίζουν και. Δεν ξέρω άμα φαίνεται. Αρχίζει και γίνεται προς το κόκκινο. Κόκκινο. Και δείτε εδώ. Δείτε εδώ. Σκουριά παντού πάνω στο Χαλαζία. Καλό σημάδι. Σίδηρος. Αυτό θέλω να το βγάλω, είναι η αλήθεια, αλλά δεν ξέρω πώς. Να, και εδώ έχει. Και έχουν μέσα pockets, δηλαδή τρύπες. Αυτές τις τρύπες είναι ό,τι ψάχνουμε. Δεν ξέρω αν μπορώ να το βγάλω αυτά τα κομμάτια εδώ. Ναι, δείτε εδώ κάτω. Βλέπετε χρώμα που έχει. Που κοκκινίζει. Αυτό ψάχνουμε. Αυτή είναι η φλέβα ουσιαστικά. Τώρα αυτό 5 μέτρα κάτω από εμάς παίζει να είναι ο χρυσός. Και με τον καιρό θα εμφανιστεί. Με τις βροχές και αυτά. Δείτε πώς σκουριάζει εδώ πέρα στην επιφάνεια. Δηλαδή όσο θα μπαίνουμε προς τα μέσα, αν μπορώ να βγάζω πέτρες, τόσο περισσότερο σκουριά και σίδερο θα έχει. Ναι, αλλά δεν μπορώ να το κάνω τώρα αυτό. Δείτε εδώ. Κάπου εδώ είναι η φλέβα, να ξέρετε. Αυτό το σημείο μου αρέσει. Γι' αυτό ήρθαμε σήμερα. Ήρθαμε για να δούμε περίπου πού ξεκινάει να έχει αυτά τους ωραίους χαλαζίες. Για να ξέρουμε περίπου σε τι ύψος το ποτάμι αρχίζει και κατεβάζει. Γιατί όλα αυτά τώρα εδώ πέρα που είμαστε στην πλαγιά, όλα αυτά θα κατέβουν σιγά σιγά με τις βροχές και τον καιρό προς τα κάτω, προς το Ριάκι. Παιδιά, έφτασα σε αυτό το σημείο και βλέπω, έχω μπροστά μου ένα τεράστιο βράχο. Φαίνεται ωραίος χαλισμένος και κάποιος που δεν γνωρίζει, από μακριά θα πέταξε ένας βράχος, δεν έχει τίποτα. Αλλά αυτός που γνωρίζει τα σημάδια του χρυσού και δει αυτό το βράχο, θα χαρεί πάρα πολύ. Γιατί δείτε, παιδιά, τις γραμμές, τις άσπρες, του Χαλαζία που έχει μέσα. Πόσο όμορφο. Είναι ό,τι καλύτερο θέλει να βρει κάποιος που κυνηγάει χρυσό. Και εδώ πάνω. Περνάει όλο αυτό, διασχίζει και φτάνει στο Ριάκι. Και το Ριάκι μπορεί σιγά σιγά να το τρώει και να αποκαλύπτει το χρυσό. Εντάξει, και αυτός ο βράχος από μόνος του είναι πανέμορφος, χαλισμένος. Άλλο εδώ πέρα, κι άλλος Χαλαζίας, στην άκρη του βράχου. Χαλαζίες δημιουργούν γραμμές. Έτσι σχηματίζονται, σε γραμμές. Και μέσα τους εγκλωβίζεται ο χρυσός. Καθώς γίνεται, αυτό όλο έχει προκαλυφθεί πολλά χρόνια πριν έχει δημιουργηθεί ο Χαλαζίας. Από τα ηφαίστεια και από αυτά εκατομμύρια χρόνια πριν. Ο χρυσός δημιουργείται στα έγκατα της γης. Πριν εκατομμύρια χρόνια δημιουργήθηκε. Δηλαδή, και τώρα μπορεί ακόμα να δημιουργείται, αλλά από τη λάβα που έχει μέσα η γη, από τον πυρήνα της γης, γίνεται μια έκρηξη και με τα ηφαίστεια τον φέρνει πάνω εγκλωβισμένο μέσα σε Χαλαζία. Γίνεται ένα κράμα, ρε παιδί μου. Και εκεί πέρα μέσα εγκλωβίζεται ο χρυσός, μέσα στους Χαλαζίες. Βλέπετε τη γραμμή που συνεχίζει και πηγαίνει προς το Ριάκι. Το Ριάκι είναι εκεί πέρα. Δεν ξέρω αν το ακούτε, εκεί πέρα μέσα είναι το Ριάκι. Και αυτή η γραμμή, το Χαλαζία εδώ, συνεχίζει προς το Ριάκι. Και δείτε το Χαλαζία εδώ πέρα πώς έχει με τον καιρό. Πώς υπάρχει όξυνση, βλέπετε ότι έχει τρύπες μέσα. Αυτές οι τρύπες μπορεί όντως να είχαν χρυσό. Και αυτός ο χρυσός μπορεί ακόμα να μην έχει πέσει στο Ριάκι. Αλλά το πιο πιθανό είναι να είχαν πυρίτη. Αλλά βλέπετε που δημιουργεί pockets, τρύπες. Αυτές οι τρύπες δεν είναι χαλαζίας. Αποτελούνται από κάτι, είτε από σίδερο είτε από χρυσό. Τώρα αυτός ο χρυσός από εδώ πέρα που έχει ξεφύγει μπορεί να βρίσκεται και κάπου εδώ πέρα, να έχει παγιδευτεί. Δηλαδή και αυτό μπορεί να είναι καλό σημείο, δεν είναι ανάγκη να είναι μέσα στο Ριάκι. Απλά δεν βολεύει αυτό το σημείο, γιατί πρέπει κάπως είτε να έχεις μια αντλία εδώ πάνω και είτε μια σκάφη είτε κάτι για να μπορείς να ανακυκλώνεις νερό, γιατί χρειάζεται νερό για να επεξεργαστεί όλο αυτό εδώ πέρα μέσα το υλικό. Βλέπετε εδώ πέρα πόσο υλικό έχει εδώ μέσα. Αυτό είναι καλό υλικό. Δεν είναι άσχημο υλικό και δεν σημαίνει επειδή δεν βρίσκεται κοντά σε Ριάκι ότι είναι άσχημο. Δείτε εδώ ομορφιές. Λογικά μπορώ να κατέβω από εδώ.
Δεν είμαι σίγουρος, αλλά φαίνεται προσβάσιμο. Τι λέτε, πάμε να δούμε. Βρήκαμε καινούριο σημείο, για να δούμε. Βρήκαμε καινούριο ενώ δεν τελειώσαμε το παλιό. Μακάρι, μακάρι. Όσο πιο πάνω να ξέρετε σε ένα ριάκι, σε ένα ποτάμι, τόσο καλύτερα. Όταν ακολουθάτε συνέχεια, άμα βρείτε κομμάτι χρυσού, ακολουθήστε το προς τα πάνω, θα βρίσκετε περισσότερα. Και έχει ένα νησάκι εκεί πέρα μέσα. Εύκολο να το κατέβασμα τελικά, δεν είναι τόσο επικίνδυνο. Και πάμε να δούμε. Έχει πολλά ωραία σημεία που θέλω να δοκιμάσω. Λέω για αρχή να δοκιμάσω λίγο, να δω αν μπορώ να βρω κανένα υλικό από όλες τις χαραμάδες. Έχει πάρα πολλές χαραμάδες και βλέπω και λίγα υλικά εδώ πέρα. Αυτά είπαμε, αυτά τα σημεία εδώ πέρα χαραμάδες είναι ό,τι πρέπει για παγίδες, να ξέρετε. Αυτό το εργαλείο είναι ό,τι καλύτερο. Δείτε εδώ ό,τι υλικό βγαίνει. Αυτά τα σημεία, παιδιά, επειδή είμαι στη σωστή πλευρά του ριακιού, αυτό θα είναι ό,τι καλύτερο. Δείτε εδώ υλικό που κρυβόταν. Μην το βλέπετε γυμνό εξ αρχής, άμα το ξανακοιτάξετε καλά, σίγουρα θα βρείτε υλικά. Όλο αυτό εδώ πέρα μέσα χαραμάδρα έχει υλικό. Πάω να το βάλω στη διατέλα μου. Μην υποτιμάτε τις χαραμάδρες, παιδιά. Δείτε τι υλικό γέμισα μέσα σε 5 λεπτά τις χαραμάδρες. Επιφανειακά μπορεί να μην φαίνεται, αλλά κάποιοι έχουν πάρα πολύ υλικό μέσα, πάνε βαθιά. Δεν περιμένω να δω κάτι, κάνα μεγάλο κομμάτι, είναι η αλήθεια. Αλλά καλοδεχούμενο άμα έρθει. Γιατί αυτό το σημείο το επιλέξαμε τώρα στην τύχη και δεν ήταν σήμερα να ψάξουμε. Ήταν σήμερα μόνο να δούμε τις πέτρες γύρω-γύρω. Αλλά επειδή δεν γίνεται να έρθω μέχρι το ριάκι και να μην ψάξω, είπα να κάνω και κάνα δυο. Να δούμε και άλλα σημεία. Ναι παιδιά, δεν βλέπω καθόλου μαύρη άμμο σε αυτό. Για να δούμε. Τίποτα, δυστυχώς. Παιδιά, και εδώ έχουμε το αγαπημένο μας βότανο. Το γνωστό σκορπιδόχορτο. Σκορπίδι. Είναι γεμάτο τέτοια. Είναι πολύ καλό ελιξίριο για διάφορες ασθένειες, λοιμώξεις. Ναι, είναι πολύ καλό, θα πάρω σίγουρα σπίτι μαζί μου. Έχει πάρα πολλά. Τώρα στην απέναντι πλευρά πήρε το μάτι μου αρκετό υλικό σε αυτό το σημείο και επίσης έχει πολλές μεγάλες κροκάλες. Δεν ξέρω αν είναι καλό. Εγώ πάντα νόμιζα αυτή η πλευρά είναι Εγώ νόμιζα πάντα ότι αυτή η πλευρά είναι εξωτερική, οπότε δεν ήταν καλό. Αλλά αξίζει να πάρουμε και ένα δείγμα και από την άλλη πλευρά να δούμε ποια πλευρά δείχνει τα πιο βαριά, ποια πλευρά δείχνει τον περισσότερο πυρίτη. Πάντα να ακολουθάτε τα βαριά και άμα δεν μπορείτε να βρείτε τα βαριά μέσα στο χώμα, να βλέπετε απ' έξω τις πέτρες, τις πιο μεγάλες, να πηγαίνετε σε σημείο που έχει τις πιο μεγάλες πέτρες. Δείτε πόσο γεμίσαμε. Μια χαρά. Πρώτο πάνω. Για να δούμε. Το πήγα στα λιγοστά και για να σας δείξω. Δεν βλέπω τίποτα βάρη μέσα, είναι όλα άμμος. Ίσως και όχι, βλέπω πυρίτη είναι αλήθεια. Μπορώ να κάνω λάθος.
Μεγάλος πυρίτης. Ναι. Δεν έχει ψήγματα μέχρι εκεί, μέχρι πυρίτη. Αλλά έχει 2-3 κομμάτια τεράστιου πυρίτη. Ενδιαφέρον. Αρκετά ικανοποιητικό το πρώτο πάνω. Εδώ θέλει καλό τρίξιμο. Γιατί πολλές φορές ο χρυσός κολλάει πάρα πολύ καλά πάνω και χώνεται όσο πιο βαθιά γίνεται. Με τα χρόνια και το βάρος του. Κρύβεται. Τελευταίο πάμε παιδιά για σήμερα. Αλλά είδα ένα σημείο που θα σας το κρατήσω για έκπληξη. Είναι πολύ καλό και είμαι σίγουρος ότι έχει γραμμάρι του μέσα. Θα είναι έκπληξη για κάποια άλλη φορά. Οπότε όλο αυτό το ταξίδι μέτρησε μόνο και μόνο για εκείνο το σημείο. Είναι πάρα πολύ καλό, το υπόσχομαι. Θα δείτε τι εννοώ. Ελπίζω να έχει έστω ένα μικρό ψήγμα για να μην φύγουμε με άδεια χέρια. Μπα, δεν είναι ωραίο σημείο αυτό. Δυστυχώς παιδιά. Κόντας λίγο καλύτερα χωρίς να κρατάω την κάμερα, τελικά είχε ψήγμα μέσα. Εκεί πέρα πάνω, απλά είναι πολύ μικρό. Σας ευχαριστώ όλους που ήσασταν μαζί μου για ακόμα μια φορά σε αυτό το υπέροχο μέρος. Σας ευχαριστώ για την υποστήριξή σας. Άμα θέλετε, άμα επιθυμείτε, κάντε ένα like, μια εγγραφή, οτιδήποτε θέλετε. Τα λέμε στο επόμενο.